Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα φαγητό θρεπτικό, γεμάτο βιταμίνες. Θα κάνουμε μοσχαράκι με διάφορα λαχανικά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, δεύτερη ομάδα. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 700 γραμμάρια ποντίκι, θα κόψω σε μικρά κομμάτια. Ο κόκορος κλαίδάει. Βλέπετε, μικρά κομματάκια. Έτσι θα βράσει πιο γρήγορα. Λοιπόν, κόψαμε κομμάτια, πάμε να ξεκινήσουμε. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο, να καλύψουμε τον πάτο του σκεύους. Βαθύ τηγάνι, κατσαρόλα, ό,τι έχετε στο σπίτι. Εντάξει, θα βάλω μέσα το μοσχάρι. Και θα περιμένω να ξεκινήσει το σοτάρισμα. Πάμε να ανακατέψουμε λίγο. Σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε 2 με 3 κελίδες σκόρδο. Αν κάποιο υλικό δεν σας αρέσει, απλά δεν το βάζετε. Εντάξει, κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 1. Ανακατεύω και αφήνω να σοταριστούν και να θωρακιστούν καλά. Αφήνουμε να σοταριστεί καλά μέχρι να αλλάξει ο ήχος. Έτσι, αυτή τη στιγμή αν ακούσετε βράζει. Σε λίγο θα αλλάξει ο ήχος. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσετε μία κουταλιά της σούπας καπνιστή πάπρικα. Θα βάλω πιπέρι. Θα ανακατέψω. Αρχίζει και αλλάζει ο ήχος. Το κρέας που έχω επιλέξει είναι ποντίκι. Μπορείτε όμως να το κάνετε και με σπάλα και με ελιά. Γενικά θέλουμε κρέας το οποίο θα είναι λίγο λιπαρό και όχι στεγνό. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσω 2 κουταλιές της σούπας πελτέ ντομάτας, 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη για να ισορροπήσει ο πελτές και θα συνεχίσουμε το σοτάρισμα. Ακούτε που αλλάζει ο ήχος? Είμαστε έτοιμοι. Προαιρετικά θα σβήσετε με 2 κουταλιές της σούπας κονιάκ. Έτσι, είναι προαιρετικό. Εάν θέλετε το βάζετε. Και τέλος θα βάλω μισό λίτρο νερό. Καλό είναι το νερό να είναι καυτό. Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας στη μέση της δύναμης της κουζίνας μας και σκεπάζουμε. Εδώ έχω 2 καρότα. Και επειδή είναι από τα λαχανικά που δεν βράζουν εύκολα, θα το βάλουμε τώρα. Αφήνουμε να βράσει μέχρι να αρχίσει να τσιμπιέται λιγάκι το κρέας. 1 ώρα μετά ανακατεύουμε λιγάκι, μια χαρά πάει. Και εφόσον έχει αρχίσει και τσιμπιέται το κρέας, δεν σας λέω χρόνο γιατί είναι ανάλογα το κρέας που θα πάρετε. Εδώ θα πάρω ένα πράσο.
το προσθέσουμε στο φαγητό μας. Σέλινο, 3-4 κλουνάρια, ανάλογα πόσο χοντρέα είναι. Χοντροκομμένο το βάζουμε. Ανακατεύουμε λίγο. Ωραία. Εδώ έχω 3 πατάτες. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε λίγο πιπέρι ακόμα. Όπως είδατε δεν έχω βάλει καθόλου αλάτι, θα βάλω τώρα. Εννοείται, εάν χρειάζεται να προσθέσετε λίγο νερό ζεστό, θα το κάνετε. Εντάξει. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα να συκοβράσουν και τα υπόλοιπα λαχανικά μας και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι, σερβερισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώλης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια καινούργια συνταγή. Γεια και χαρά σας.